Λοιπόν, συνέχεια της εκπομπής μας, κυρίες και κύριοι, είναι 5η σήμερα, είναι 11 του Μάη. Αύριο περιμένουμε τον Πρωθυπουργό της χώρας, τον κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη, στη Ρόδο για την προεκλογική του ομιλία. Κοντά μας είναι η υποψήφια βουλευτής με την Νέα Δημοκρατία στο Δέκανησα, η κυρία Ελευθερία Φτακλάκη. Είχαμε μείνει νωρίτερα στο να κάνουμε μία αναφορά για το τι αναμένουμε να συμβεί και τι, αν θέλετε, υπάρχει μια φοβία, μπορεί να συμβεί στην Τουρκία και αν αυτό μπορεί να επηρεάσει το γεγονός της ερχόμενης Κυριακής, δηλαδή την αναγκαιότητα, αν θέλετε, σχηματισμού κυβέρνησης. Το λέω αυτό διότι έχουμε εξελίξεις, καλά τα λέει η κυρία Φτακλάκη, παρά το γεγονός ότι τρέχει, προσπαθεί να τα ακολουθήσει και να τα παρακολουθήσει όλα, και θα ήθελα παρακαλώ να δούμε μια εξαιρετική γελιογραφία σήμερα στο ποντίκι, μπορεί παρακαλώ να τη βάλει στην πλάτη μου, έτσι, ή να την δούμε εδώ, παρακαλώ, εξαιρετικά είναι. Λοιπόν, Τουρκία ώρα 0 και παρακαλώ, είναι η γελιογραφία που λέει ο Ερντογάν ότι είμαι έτοιμος να αναγνωρίσω το αποτέλεσμα, είτε κερδίσω είτε χάσουν. Προσέξτε, είτε κερδίσω είτε χάσουν. Δεν μπορεί να διανοηθεί ότι θα χάσει αυτές τις εκλογές. Λοιπόν, είτε κερδίσω είτε χάσουν. Που σημαίνει ότι, κυρία Φτακλάκη, ότι εάν τελικά έχουμε τον Κιλιτσδάρογλου να βγαίνει νικητής από την κάλπη, γιατί έχουμε εξελίξεις, υπάρχει φοβία να έχουμε τίποτα περίεργα πράγματα, το λέω ευγενικά, στην Τουρκία και ξαφνικά να βρεθούμε σε μία δυσκολία, σε μία τέτοια περίοδο για την δική μας την πορεία. Δεν είναι τυχαίο ότι το όλο αυτό το διάστημα, όσοι ασχολούμαστε με τα διεθνή και ειδικά με τις ελληνοτουρκές σχέσεις, λέγαμε ότι η εκλογική αναμέτρηση στην Τουρκία θα πρέπει να ληφθεί σοβαρά υπόψη και δυστυχώς συνέπεσε και με τη δική μας εκλογική αναμέτρηση. Άρα λοιπόν αυτό το κρατάμε, γιατί γνωρίζοντας πώς λειτουργεί η Τουρκία, η οποία είναι μια αναθεωρητική χώρα, mm-hmm. η οποία ήταν, είναι και θα είναι, ξέρουμε πάρα πολύ καλά οι ειδικοί του χώρου ότι δεν μπορείς να κοιμάσεις ποτέ ήσυχος με αυτή την γειτονία που έχουμε, η οποία μόνο στο πλαίσιο της καλής γειτονίας δεν κινείται. Άρα λοιπόν σαφώς το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή ήδη δημοσκοπικά διαφαίνεται ότι θα είναι ο Κιλιτσάρογλου και μάλιστα αν και εφόσον τελικά τον ενισχύσει το υποψηφιότητα του Ιτζέου που παρετήθηκε για διάφορους λόγους που ακόμα δεν έχει γίνει κοινά γνωστό για ποιο λόγο παρετήθηκε, εφημολογούνται διάφορα. Εφημολογείται ότι υπάρχουν ερώς βίντεο και τα λοιπά. Ο ίδιος λέει ότι είδα τα πάντα 45 ημέρες. Δείχνει ότι κάποιοι τον εκβίασαν κτλ. Το θέμα είναι το διατάφτα, ότι όλοι αναμένουν να δουν ποιον θα στηρίξει, που το πιο πιθανό είναι να στηρίξει τη συμμαχία του Κιλιτσάρογλου, που σημαίνει ότι αν συμβεί αυτό, την επόμενη μέρα η Τουρκία, 15 Μαΐου, το πιο λογικό είναι, ξαναλέω με βάση τα δημοσκοπικά ευρήματα, να έχει κυβέρνηση. Mm-hmm. Αυτό λοιπόν, και πολύ σωστά δείξατε την γελιογραφία στο ποντίκι που είναι πάρα πολύ εύστοχη και αποτυπώνει, αν θέλετε, όλο αυτό, όλη αυτή τη συζήτηση που γίνεται αυτή την περίοδο σχετικά με το πώς θα αντιδράσει τόσο ο Ταϊπ Ερντογάν, όσο και το βαθύ κράτος που έχει δημιουργήσει ο ίδιος, ένα κράτος, το παρακράτος, το οποίο πλέον δεν ξέρουμε και κατά πόσο το ελέγχει ο ίδιος ο Ερντογάν, ο οποίος είναι και άρρωστος, mm. μην το ξεχνάμε αυτό. Θυμάστε προσφάτως όταν είχε γίνει η συνάντηση που είχε έρθει και ο Πούτιν για τα εγγένεια του Ακούγιου. Θυμάστε ότι έδειχνε ο άνθρωπος όχι απλά καταβεβλημένος. Πολλοί αναρωτιόμασταν μην τελικά δεν είναι και εν ζωή. Δηλαδή, οι εικόνες που βλέπαμε ήταν πολύ περίεργες και αυτό είχε ανησυχήσει έτσι γενικότερα τη διεθνή κοινότητα σχετικά με την πορεία του ίδιου Ερντογάν. Άρα, λοιπόν, αυτά είναι θέματα τα οποία όχι απλά θα πρέπει να μας απασχολήσουν, θα πρέπει να τα δούμε με σοβαρότητα. Γιατί όταν λέμε ότι η χώρα μας πρέπει αυτή την περίοδο να ζει σε ένα περιβάλλον ασφάλειας, σταθερότητας και συνέπειες, αλλά να υπάρχουν και τα γρήγορα αντανακλαστικά και να υπάρχουν, αν θέλετε, και τι εννοώ γρήγορα αντανακλαστικά, σαφώς έχουμε ενισχύσει σε ένα πλέον μας δυνάμεις μέσα από τις δύο mm-hmm. μεγάλες συμφωνίες, την ελληνοαμερικανική και την ελληνογαλλική. Σαφώς είχε αναβαθμιστεί η χώρα μας τόσο σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, που πλέον όχι απλά μας αντιμετωπίζουν, είμαστε ένας ισότιμος εταίρος που, αν θέλετε, συνδιαμορφώνουμε και όλες την επόμενη μέρα της Ευρώπης. Αλλά δεν θα πρέπει και να ξεχνάμε ότι οι ίδιες οι Ηνωμένες Πολιτείες μας έχουν αποκαλέσει ως έναν απαραίτητο σύμμαχο και μια ηγέτιδα δύναμη στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, κάτι το οποίο πρόσφατα το είχε αυτό το προνόμιο η Τουρκία. Με το δεδομένο λοιπόν αυτό, είναι πολύ σημαντικό να
αντιληφθούμε ότι και η δική μας η ψήφος στην 21η mm-hmm. Μαΐου πρέπει να είναι μια ψήφος η οποία θα λειτουργήσει όχι με βάση το θυμικό και την αντίδραση, αλλά με βάση την επόμενη μέρα της χώρας μας. Και τι σημαίνει αυτό? Τη σταθερότητα και τη δυνατότητα να μπορεί να έχει η χώρα μας μια κυβέρνηση που θα μπορέσει να αντιμετωπίσει τις όποιες κρίσεις πιθανόν να δημιουργηθούν από την αστάθεια που θα προέλθει. Αυτό είναι σίγουρο, είναι μαθηματικά σίγουρο ότι θα συμβεί. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην αποδεχθεί έτσι το βαθύ κράτος από τον Ερντογάν να μαχητεί. Και προσέξτε, το δεδομένο ότι έτσι και χάσει ο Ερντογάν, ξέρει ότι πλέον, δηλαδή, την επόμενη μέρα είναι κατηγορείται για εγκλήματα. Ακριβώς. Και για πολλά. Δηλαδή θα, δεν είναι ότι απλά χάνει και πάει στο σπίτι του. Ναι. Ξέρετε ότι θα τον κολλήσουν στον τοίχο. Επειδή έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να συζητάμε αυτά τα ζητήματα μαζί σας, λένε πάρα πολύ ότι δεν είναι απόλυτο η αίσθηση την οποία έχει η Δύση ότι θα συμβεί την Κυριακή. Δηλαδή, κρατάνε, γνωρίζοντας τα πράγματα, μια πολύ μεγάλη επιφύλαξη για το αποτέλεσμα των τουρκικών εκλογών. Αν θα ανατραπεί τελικά, εννοείται και ναι, δεν θα είναι. Κρατάνε δηλαδή. Λίγο... Σας είπα και για το θέμα του Ιτζέ ότι δεν ξέρουμε τελικά. Δηλαδή, πιθανολογούν ότι θα στηρίξει την συμμαχία των 6, αλλά αν σκεφτούμε ότι ποιοι είναι αυτοί που έβγαλαν. Αν όντως έχουν πια αυτά τα ροζ σκάνδαλα και τα λοιπά, τα ροζ βίντεο, εν πάση περιπτώσει, θα πρέπει, είναι το παρακράτος του Ερντογάν ή τελικά είναι η καινούρια συμμάχια? Δεν το ξέρουμε αυτό. Αυτό που ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή, δυστυχώς, βλέπουμε ότι η Τουρκία δεν κινείται στα πλαίσια της κράτους δικαίου και αυτό πρέπει να μας θορυβεί. Ναι, η όποια τιμωρία του τουρκικού λαού. Το γεγονός ότι ενδεχομένως αν υπάρχει κάποια αλλαγή και υπάρχει κάποια αντίδραση, δημιουργεί άλλα δεδομένα, μπορεί να αλλάξει και εντελώς και τις σχέσεις και βεβαίως τη δυναμική, τη δική μας προς τις εκλογές. Δηλαδή... Τη δυναμική, και ερχόμαστε εδώ λοιπόν, κύριε Χατζιωάννου, για να καυτηριάσουμε για άλλη μια φορά το θέμα της απλής αναλογικής. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος πολιτικός που δεν θα ήθελε ή δεν θέλει τις συνεργασίες. Όμως βλέπετε ότι τελικά είναι ανεδαφικό και βλέπετε λοιπόν ότι η χώρα μας δεν είναι προετοιμασμένη για τέτοιες. Δεν έχει την πολιτική κουλτούρα για τόσο ισχυρές συνεργασίες. Και βεβαίως υπάρχουν πάρα πολλά κράτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση που έχουν συμμαχίες και κυβερνήσεις τους είναι κυβερνήσεις συνεργασίας. Όμως και εμείς το καταφέραμε κάποια στιγμή τότε με τη συγκυβέρνηση του Σαμαρά Βενιζέλου. Παρ' όλα αυτά όμως η απλή αναλογική δείχνει ότι δεν θα μπορέσουμε να έχουμε αυτοδύναμη κυβέρνηση την επόμενη μέρα, ούτε καν κυβέρνηση συνεργασίας. Και εδώ πλέον δεν ευθύνεται η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ούτε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Εδώ ευθύνονται αφενός τα άλλα κόμματα. Να ξεκινήσουμε από τον ίδιο τον Ανδρουλάκη, ο οποίος ενώ θα μπορούσε με βάση, ξαναλέω, τα δημοσκοπικά ευρήματα, έτσι, γιατί δεν μπορούμε να ξέρουμε ποιο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα, αλλά με βάση τις δημοσκοπήσεις, οι οποίες δεν αμφισβητούνται πλέον, γιατί έχουν μια συνέπεια και μια σταθερότητα το τελευταίο διάστημα και δείχνουν, ας πούμε, αποτυπώνουν, ας πούμε, και από διάφορες εταιρείες τα δημοσκοπικά ευρήματα, τα οποία πάνω κάτω συγκλίνουν. Mm-hmm. Άρα λοιπόν το γεγονός ότι ο ίδιος ο Ανδρουλάκης δεν θέλει να συνεργαστεί, τέλος κάνει τα πάντα για να μην συνεργαστεί, οδηγεί σε μια ακυβερνησία. Το γεγονός ότι ακόμα και τα τρία κόμματα μειοψηφίας που θα είναι και λίγο οξύμορο τελικά να δούμε μια κυβέρνηση, ας πούμε, μειοψηφίας. Ναι, νομίζω ότι από το debate αυτό έχει. Απορρίφθηκε πλέον αυτό και ο ίδιος ο Τσίπρας το είχε πει κάποια στιγμή. Mm-hmm. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν, και το δεδομένο, και το τονίζω αυτό, το ότι η ίδια κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ την περίοδο του 2015-19 που έφερε τελικά την απλή αναλογική, ούτε οι ίδιοι δεν μπορούν να το προασπίσουν και να το υπερασπιστούν, γιατί μέχρι σήμερα δείχνουν και οι ίδιοι ότι δεν υπάρχει δυνατότητα συνεργασία. Mm-hmm. Δηλαδή, ούτε οι ίδιοι μπορούν να. Τη μία δηλώνουν θα συνεργαστούν με το ΜΕΡΑ 25 και άλλα κόμματα, την άλλη λένε ότι όχι, δεν συνεργαζόμαστε. Άρα λοιπόν αυτή η απλή αναλογική αποτελεί τελικά μια τροχοπέδη, αν θέλετε, και δημιουργεί προβλήματα για την επόμενη μέρα. Στην πολιτική πρέπει να λειτουργούν πάντα με γνώμονα το δημόσιο συμφέρον και όχι τελικά το τι ευνοεί το κάθε κόμμα ή εν πάση περιπτώσει. Πάμε λίγο στα καθημάς να σας ρωτήσω, γιατί έχετε εργαστεί για αυτό στο παρελθόν, έχετε και την εμπειρία στην τοπική αυτοδιοίκηση και στον πρώτο βαθμό και στον δεύτερο βαθμό. Είχατε και το αντίστοιχο χαρτοφυλάκιο τα προηγούμενα χρόνια. Νησιωτικότητα. Βλέπω να έχετε ουσιαστικά αποστάρει ένα πρόγραμμα, το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, και να έχετε πάει και σε μια διαδικασία προσομοίωσης, και φαντάζομαι ότι αυτό είναι και μια εξέλιξη σε ό,τι έχει να κάνει με την νησιωτικότητα. Έτσι. Τι αντιλαμβάνεστε και πώς πρέπει να τρέξει η υπόθεση νησιωτικότητας στη χώρα? Καταρχήν ξεκινάμε ότι σαφώς υιοθετώντας το πρόγραμμα διακυβέρνησης 23-27 του Κυριάκου Μητσοτάκη, εγώ προσωπικά ασχολήθηκα με την καθετοποίηση και την προσομοίωση του προγράμματος σε σχέση με τις ανάγκες της νησιωτικής Ελλάδος και δι' των Δωδεκανήσων. Και πώς το έκανα αυτό? Παίρνοντας τους 5 άξονες που έχει θέσει ο Πρωθυπουργός για την ισχυρή Ελλάδα, για την παραγωγική Ελλάδα, για την δίκαιη Ελλάδα, για την κοινωνική Ελλάδα,
Ελλάδα και για την πράσινη μεταψηφιακή Ελλάδα. Εκεί λοιπόν δούλεψε με βάση τους άξονες που συναρτώνται με τις προτεραιότητες των νησιών μας. Προτεραιότητες τις οποίες αποτύπωσα και μέσα από τις περιοδίες που έχω κάνει, αλλά και μέσα από την εμπειρία που έχω, όπως πολύ σωστά είπατε, μέσα και από τον πρώτο βαθμό και τον δεύτερο βαθμό, αλλά και ως τομεάρχη της ιδιωτικής πολιτικής που διατέλεσα στο παρελθόν. Άρα λοιπόν μέσα από αυτό το πρίσμα, εγώ έρχομαι πλέον σε κάθε άξονα και καταθέτω συγκεκριμένες προτάσεις που βεβαίως θα εμπλουτιστούν, πολύ σωστά το είπατε, και μάλιστα γι' αυτό το έχω βάλει και στο site μου, προκειμένου να θέλετε να λάβω και προτάσεις από τους συμπολίτες μου που θα εμπλουτίσουν. Ναι, μπαίνουν, αλήθεια κυρία Βαθακλάκη, μπαίνουν στο site, μπαίνουν, συμμετέχουν οι πολίτες. Είδαμε ενδιαφέρον αυτά τα οποία ανεβάσατε. Ναι, ανεβάσατε στα social media. Είδα, απαντάτε σε ερωτήματα στα social media. Στα social media είχα κάνει το Q&A και είχα πάρα πολλές ερωτήσεις. Πάνω κάτω τις γκρουπάραμε, ήταν πάρα πολλές. Οπότε απαντήσαμε έτσι σε αυτές που είχαν ομολογηθεί. Αλλά σε αυτές μπαίνει ο κόσμος. Κυρίως οι νέοι φαντάζομαι μπαίνουν. Αλλά να απαντήσω αυτό που λέτε με το θέμα των προτάσεων. Προχθές δέχτηκα και με μεγάλη συγκίνηση από τον Δήμαρχο της Σκαίας μια επιστολή όπου σαφώς με συγχαίρει και μου εύχεται καλή επιτυχία και μου ζητά, επειδή γνωρίζει την πορεία μου στα θέματα αυτά, και μια που στο κομμάτι της δίκαιης Ελλάδας, εγώ μιλάω για δίκαιη νησιωτική πολιτική, όπου εδώ έρχομαι και λέω ότι θα πρέπει να επανεξετάσουμε τελικά το πρόγραμμα Καλλικράτης και το πρόγραμμα Κλειστέ, και να θεραπεύσουμε τις εγγενείς αδυναμίες και προβλήματα που υπάρχουν. Και ο ίδιος ο Δήμαρχος που το διάβασε μου είπε: ξέρετε κάτι, ξαναδείτε λίγο το θέμα των επαρχείων να λειτουργήσουν όπως ήταν κάποτε, με αρμοδιότητες και πόρους, προκειμένου να μπορέσουμε να δίνουμε λύσεις. Οι δημοτικές ενότητες, που ξέρω ότι έχω αλωνίσει όλες τις δημοτικές ενότητες, ειδικά στο νησί της Ρόδου και της ΣΚΟ, πήγα σε όλους, είδα τους προέδρους και τους συμβούλους όπου μπορούσα βεβαίως. Και η μόνιμη εποδός όλων είναι ότι, ξέρετε κάτι, θέλουμε τελικά αυτή η αποκέντρωση να φτάσει και μέχρι εμάς. Δηλαδή, να μπορούμε και εμείς να έχουμε κάποιο συγκεκριμένο πλαίσιο δυνατότητες μέσα από πόρους και αρμοδιότητες να λύνουμε την καθημερινότητα που αντιμετωπίζουμε στις ενότητές μας. Αυτά λοιπόν είναι θέματα και άλλα πολλά. Όπως και, δηλαδή, η αποκέντρωση είναι ένας πολύ σημαντικός τομέας που έχει να κάνει τελικά με τη δίκαιη διακυβέρνηση. Αυτό που προτάσω εγώ και έχει να κάνει και με τις ευρωπαϊκές πολιτικές συναρτάται με την πολυεπίπεδη νησιωτική διακυβέρνηση. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να δούμε. Επειδή ακριβώς η νησιωτικότητα από μόνη της έχει τα θετικά της, αλλά έχει και τα μειονεκτήματά της. Και λόγω των προβλημάτων που απορρέουν από τον ίδιο τον κατακαιρματισμό των νησιών. Δεν είμαστε μια υπηρετική περιοχή, περιφέρεια, όπου χρειαζόμαστε συγκεκριμένο αριθμό υποδομών για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε. Είμαστε μια περιοχή που κάθε νησί, μεγάλο ειδικά, απαιτεί συγκεκριμένες υποδομές δημοσίου συμφέροντος. Εδώ λοιπόν αυτά, πέρα από τους πόρους για τους οποίους παλεύουμε, και σας ξαναλέω, αύριο θα υπάρξει μια ανακοίνωση από τον Πρωθυπουργό υπέρ μας για το θέμα αυτό. Είναι σημαντικό λοιπόν. Ναι, βεβαίως υπάρχουν εξαγγελίες. Σας είπα ότι αύριο θα υποθούν πράγματα υπέρ της. Δεν μπορείτε τώρα που τα λέτε. Αύριο θα έχουμε μποναμά δηλαδή. Σαφέστατα. Ξέρετε ότι είναι πολύ στοχευμένος ο Μητσοτάκης και αναπεριφέρεια πάει στοχευμένα και όχι μόνο κάνει τον απολογισμό και τις άλλες προτάσεις που καταθέτει. Είναι προτάσεις που κουμπώνουν με τα χαρακτηριστικά της κάθε περιφέρειας και αυτή είναι λοιπόν. Γιατί και ο ίδιος Μητσοτάκης πιστεύει στην έννοια της αποκέντρωσης. Άρα λοιπόν αυτό είναι το βέλτιστο. Και λογικό να έχουμε μποναμά, γιατί έτσι κι αλλιώς, βλέποντας και τα στοιχεία μιας δημοσκόπησης, ο μόνος ο οποίος κάνει περίπατο στις περιφέρειες. Ναι, το είπαμε και προηγουμένως. Γίνεται έργο. Πρέπει να το αναγνωρίσουμε αυτό. Ναι, το λέω. Χατζημάρκος, Αγοραστός, Τζιτζικώστας και Αρναουτάκης είναι οι τέσσερις περιφερειάρχες στη χώρα που πάνε σε επανεκλογή δυναμικά, με μεγάλη διαφορά μπροστά ο Χατζημάρκος 52,3. Οι υπόλοιποι, το λέω, αφού στο γαλάζιο στρατόπεδο πρέπει να τα δείτε και αυτά. Έτσι. Οι υπόλοιποι πάνε σε δύσκολες μάχες. Αυτό δείχνει λοιπόν. Και είναι και 13 περιφέρειες που είναι σε κυβερνητικό. Έρχεστε αυτό που λέτε προς επίρρωση, είναι αυτό που λέω, ότι τελικά εμείς εδώ στην νησιωτική Ελλάδα χρειαζόμαστε ισχυρές περιφέρειες. Και θεωρώ ότι μέσα από τη δράση και το έργο του Γιώργου του Χατζημάρκου, ο ίδιος ο Χατζημάρκος, παρά τα εμπόδια που αντιμετωπίζει λόγω, αν θέλετε, της αδυναμίας του θεσμικού πλαισίου σε σχέση με τις αρμοδιότητες, παρόλα αυτά βλέπετε ότι κατάφερε και έκανε τομές. Φανταστείτε να μπορούσε να έχει στα χέρια του μεγαλύτερη ακόμα ευχέρεια και αρμοδιότητες, προκειμένου να μπορέσει, ας πούμε, να βάλει το μαχαίρι στο κόκαλο στην αντιμετώπιση θεμάτων. Άρα λοιπόν είναι πολλά θέματα
που θα πρέπει να τα δούμε. Και έτσι λοιπόν, εγώ για να το κλείσω, μέσα από τους 5 άξονες που έχει καταθέσει ο Πρωθυπουργός, όπου εγώ, αν θέλετε, τους παρουσιάζω ως 6, γιατί χώρισα την υγεία από την κοινωνία, από την κοινωνική πολιτική. Στο πρόγραμμα του Πρωθυπουργού είναι μαζί. Για μας όμως, επειδή η υγεία στα νησιά μας είναι πάρα πολύ σημαντική και επειδή και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός δεσμεύτηκε ότι θα μεριμνήσει και θα είναι προσωπική του, αν θέλετε, προσωπικό του στοίχημα το να επιληθεί στο έπακρο το πρόβλημα της στελέχωσης των δομών υγείας στα νησιά μας. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ έχω ξεχωρίσει το κομμάτι αυτό και βεβαίως είναι και η διάσταση των θαλάσσιων μεταφορών. Το συγκοινωνιακό που εδώ θα πρέπει να πούμε ότι έκανε σοβαρά βήματα η κυβέρνηση και το ξέρετε αυτό, καθημερινά σας ακούω στο ραδιόφωνο που βγάζετε δημάρχους και όχι μόνο. Ακόμα και όταν υπάρχουν προβλήματα όπως υπήρξε πρόσφατα με το θέμα της ΑΝΕΚ, είδατε ότι δόθηκε λύση και μάλιστα δόθηκε η λύση σε μια περίπτωση που δεν έφταιγε το αρμόδιο του Υπουργείου και το αναγνωρίζει αυτό και ήδη η ΑΝΕΚ. Δόθηκε όμως λύση. Και τώρα πλέον που ξεσηκώθηκαν για το πρέβλης κτλ., βλέπετε ότι πολύ συγκεκριμένα και στοχευμένα είπαν παιδιά είναι 4 δρομολόγια. Ναι. Μετά αυτό μπαίνει το μεγάλο γραμμή. Δηλαδή, ναι, αυτό νομίζω ότι το θέμα. Το γιατί θέμα είναι τώρα να δίνονται οι λύσεις, ναι, κύριε δηλαδή, γιατί, αυτό νομίζω το θέμα. Δηλαδή, εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι ότι φοβούνται μην μείνει το πρέβλης. Έχει διαβεβαιώσει η κυβέρνηση, η ίδια η εταιρεία η Blue Star, ότι γίνεται αποκατάσταση του Πάτμος και ξαναμπαίνει στην γραμμή. Γιατί, κοιτάξτε τώρα, να μην τρελαθούμε κιόλας, το πρέβλης 40 χρόνια ήταν στη γραμμή. Έτσι, 40 χρόνια επιδίωξη. 40 χρόνια ήταν στη γραμμή. Η αχτοπλοεία, ειδικά στο Νότιο Αιγαίο, είναι μια ματωμένη υπόθεση. Πολύ ματωμένη. Εγώ το έχω βιώσει, φαντάζομαι και εσείς, αλλά λέω όλα αυτά τα χρόνια με όλα αυτά τα οποία συνέβαιναν στο Ακάραβο και Αβάπορο Αιγαίο. Δηλαδή, το μετρό έτσι του Αιγαίου. Έτσι, στόχος είναι να μπορέσουμε να κάνουμε την ακτινωτή διασύνδεση για να καλύψουμε τα μικρά νησιά. Πρόσφατα ήμουνα στη Πάλαια. Σας πληροφορώ ότι κάτοικοι πάρα πολύ χαρούμενοι για το ότι δόθηκε λύση τελικά στο θέμα της δικής τους ενδοεπικοινωνίας. Δηλαδή υπάρχει η αγωνία του κόσμου, αλλά αυτή η αγωνία δεν μπορεί να μεταφράζεται σε απόλυτο βαθμό. Έτσι καταλαβαίνω. Καμιά φορά αυτό και από τους αιρετούς. Θέλει λίγο προσοχή. Ισορροπία. Και θέλει λίγο προσοχή. Δεν πρέπει να λειτουργούμε στο να ψοφήσει κατσίκα του γείτονα. Θα πρέπει λοιπόν να μην ξεχνάμε σε όποιο επίπεδο κυβέρνηση και αν βρισκόμαστε, είτε είναι Δήμος, είτε Περιφέρεια, είτε Κράτος. Θα πρέπει λοιπόν να σκεπτόμαστε ότι ως πολιτικό σύστημα λειτουργούμε ενωτικά. Προσπαθούμε λοιπόν να βρούμε κοινές λύσεις και όχι να, αν θέλετε, να δυναμητήσουμε μια κατάσταση για να διαβεβαιώσει μια άλλη. Εγώ καταλαβαίνω έτσι. Από το ρεπορτάζ ότι διαβεβαιώσεις ήθελαν οι δήμαρχοι ότι είναι συγκεκριμένα τα δρομολόγια και δεν πρόκειται να υπάρξει. Βλέπετε ότι υπάρχει και μία συνέπεια με το θέμα της ΑΝΕΚ. Όταν είχα πάει Κάλυμνο, διαβεβαίωνα τόσο το δήμαρχο όσο και όλο εκεί τα στελέχη με τα οποία είχα συνεννόηση ότι θα δοθεί λύση, είναι δέσμευση του ίδιου του Πρωθυπουργού. Βεβαίως και έγινε. Τελικά. Απλά σίγουρα υπάρχουν κάποιες διαδικασίες. Σίγουρα, ξαναλέω, εντάξει, είναι μια ευνομούμενη χώρα η οποία έχει κάποιους κανόνες, υπάρχει και κάποιο πλαίσιο, θεσμικό πλαίσιο λειτουργίας. Δεν γίνονται τα πάντα τη μία στιγμή στην άλλη. Χρειάζεται και μια υπομονή και βεβαίως καλή την πίστη και καλή θέληση προκειμένου, ξαναλέω, να δοθούν οι λύσεις. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Και μέχρι στιγμής, ειδικά στο θέμα της ακτοπλοείας, έχουν δοθεί λύσεις. Στο θέμα του στόλ, να ξέρετε ότι πλέον θα υπάρχει ένα μεγάλο κονδύλι για το θέμα του πράσινου αποτυπώματος, το περιβαλλοντικό αποτύπωμα προκειμένου να αντικατασταθεί ο στόλος ο παλιός και να μπούμε πλέον, να μπουν, αν θέλετε, να νεολογηθούν νέα καράβια τα οποία θα έχουν ένα θετικό περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Γιατί να μην ξεχνάμε κιόλας το θέμα της αντιμετώπισης της κλιματικής κρίσης, που είναι μια οριζόντια πολιτική και υπάρχουν πάρα πολλοί πόροι τόσο σε ευρωπαϊκό επίπεδο όσο και σε εθνικό επίπεδο για το θέμα αυτό. Λοιπόν, και τα καράβια μπαίνουν και σε αυτή τη διάσταση. Κλείνουμε πάντα με μια τελευταία ερώτηση. Είναι η ερώτηση που ξαπλώνουν οι δημοσιογράφοι. Και το απολαμβάνουμε και στο debate αυτό, που λένε, ναι, είναι η ώρα της ξεκούρασης. Δηλαδή, πραγματικά, όλοι οι συνάδελφοι αράζουν σε αυτή την ερώτηση. Ναι, είναι η ερώτηση γιατί να ψηφίσουμε Ελευθερία Αυτακλάκη στις εκλογές. Τι λέτε, γιατί Κυριάκο Μητσοτάκη, γιατί Ελευθερία Αυτακλάκη. Είναι πάντα η ίδια ερώτηση. Έτσι κλείνουν τα πάντα διαχρονικά σε όλο τον κόσμο. Ναι. Λοιπόν, γιατί να ψηφίσουν εμένα. Θέλω την ψήφο, ζητώ την ψήφο του δωδεκανησιακού λαού, γιατί θέλω να παλέψω, το τονίζω αυτό, να διεκδικήσω και να συμβάλλω και εγώ στις λύσεις που πρέπει να δοθούν για την αντιμετώπιση των προβλημάτων που έχουν τα νησιά μας. Είμαι ένας άνθρωπος που βλέπω πάντα το όλον, προασπίζομαι το εθνικό συμφέρον, το συλλογικό συμφέρον. Είμαι ένας άνθρωπος που ξέρω να συνεργάζομαι, ξέρω να δημιουργώ τις απαραίτητες συμμαχίες και ξέρω πραγματικά να βάζω πλάτη στα δύσκολα.
Νομίζω ότι για όσους με γνωρίζουν, ξέρουν καλά το χαρακτήρα μου, τον δυναμισμό μου, την διεκδικητικότητά μου και το γνωσιακό μου υπόβαθρο. Μην το υποτιμώ με αυτό. Είναι και πολύ σημαντικό ο πολιτικός, ο σύγχρονος πολιτικός, να έχει και ένα ισχυρό γνωσιακό υπόβαθρο με τα θέματα τα οποία ασχολείται. Άρα λοιπόν, εγώ εδώ το καταθέτω ευθαρσώς ότι ναι, γνωρίζω τα θέματα με τα οποία θέλω να καταπιαστώ και σε επιστημονικό επίπεδο και σε τεχνοκρατικό επίπεδο, αλλά και σε εμπειρικό επίπεδο. Άρα λοιπόν, θέλω να με ψηφίσουν οι δεκανήσιοι και οι δεκανήσιες, γιατί θέλω μαζί τους να παλέψω για τα προβλήματα που έχουμε, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τις καλύτερες δυνατές συνθήκες για τα νησιά μας, για εμάς τους νησιώτες, για αυτόν τον ευλογημένο τόπο, τα νησιά μας τα υπέροχα, τα οποία είναι πόλος έλξης, εκατομμύρια επισκέπτες έρχονται στα νησιά μας. Για μας, αν θέλετε, είναι η μόνιμη μας πατρίδα. Ζούμε εδώ και χειμώνα και καλοκαίρι και ξέρουμε πολύ καλά ότι θέλουμε να δώσουμε λύσεις εκεί που πονάμε. Και εγώ λοιπόν είμαι από τους ανθρώπους που ναι, θεωρώ ότι ξέρω να δίνω λύσεις, ξέρω να παλεύω για τα αυτονόητα, για αυτά που πρέπει να διεκδικήσουμε. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο ζητώ την ψήφο του κάθε δεκανήσιου. Καλή επιτυχία είναι δεδομένη, αλλά θα επαναλάβουμε τις ευχές την ερχόμενη εβδομάδα. Έχουμε όπου έχουμε εκπομπή. Ακόμη βεβαίως εκπομπή. Ωραία. Και το σημαντικότερο είναι ότι θα έχουμε τη δυνατότητα, γιατί θα έχουμε πλέον αποτέλεσμα στην Τουρκία. Ναι, για να δούμε, εύχομαι να μην έχουμε κακές εξελίξεις, να διαψευθούμε ως Κασάνδρες όσοι πιστεύουμε ότι μπορεί να συμβεί κάτι. Το ευχόμαστε όλοι. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να είμαστε στο πλαίσιο μιας καλής γειτονίας. Άρα λοιπόν να σε ευχηθούμε, αλλά παρόλα αυτά, αν ομιγέννητο έχουμε συνθήκες διαφορετικές, αυτό θα αλλάξει και το εκλογικό αποτέλεσμα. Αν θα αλλάξει, αν θέλετε, λίγο και τη δυναμική. Βεβαίως. Και θα αλλάξει τα δημοσκοπικά ευρήματα, θα μεγαλώσει και άλλο τη ψαλίδα, κύριε Καθηγητή. Ακριβώς. Άρα θα τα πούμε αυτή την άλλη εβδομάδα. Λοιπόν, να είστε καλά, σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστούμε και εσάς, κυρίες και κύριοι. Ραντεβού για την Δευτέρα. Για αύριο στις 3, αύριο μια πολύ ενδιαφέρουσα ημερομηνία. Παραλαμβάνω ότι έχουμε το πρωί την παρουσίαση του προγράμματος, του αναπτυξιακού προγράμματος για το Νότιο Αιγαίο. Άκης Κέρτσος, Υπουργός Επικρατείας, Γιώργος Χατζημάρχος, Περιφερειάρχης Νοτίου Αιγαίου. Έχουμε επίσης, και έχει πολύ μεγάλη σημασία, πολύ μεγάλη αξία για όλους εμάς, έχουμε τα αποκαλυπτήρια της υποδομής του αείμνηστου Δημήτρη Κρεμαστενού από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό στον προαύλιο χώρο του νοσοκομείου της Ρόδου και βεβαίως έχουμε την ομιλία του Πρωθυπουργού στο Μαντράκι, στην λεωφόρο της 7ης του Μάρτη. Ακριβώς το σημείο είναι απέναντι από το λιμενοαρχείο, το περίφημο ΤΑΒ, το οποίο τι κατορθώνει, θα έχει μία εκπληκτική εικόνα. Αντιλαμβάνομαι την ομορφιά από το φρούριο του Αγίου Νικολάου και από τους μήλους. Εντυπωσιακή είναι η εικόνα και φαντάζομαι ότι θα έχουμε πολλά να πούμε και κατά την αυριανή υπομεινά. Στα καλά, καλό απόγευμα σε όλους.